κάμερα, πάμε. Σκηνή πρώτη, λήψη δεύτερη. Ρε κορίτσια, έλεος, πάμε να περπατήσουμε λίγο στο δάσος. Μωρέ, έχει νυχτώσει και βαριέμαι. Δεν πειράζει, είναι πιο ωραία ταινία, θα πάμε. Μωρέ, με βραδιάκτα, τι θα κάνουμε. Όχι, όχι, πάμε, βαριέμαι να κάτσω. Έλα, πάμε. Αλλά... Φώτα, κάμερα, πάμε. Σκηνή δεύτερη, λήψη πρώτη. Ποιος είχε αυτή την ιδέα να έχουμε τα αδιάτικα εδώ. Πάμε να γυρίσουμε. Πότε, πάμε. Πάμε. Ελάτε μαζί μου σπίτι. Φώτα, κάμερα, πάμε. Σκηνή τρίτη, λήψη πρώτη. Πω, με τρομάξαμε. Παναγιά μου! Ποιος άνοιξε το τζάκι? Τι είναι αυτό εκεί πάνω? Γιατί τρέχουν τόσο τα φώτα. Παιδιά, προσέξτε, υπάρχουν γυαλιάτα εδώ. Άκουσε κανένας καθρέφτης. Το ακούτε αυτό? Κατακούγεται. Ήταν η κατασκήνωση του τρόμου από το δεύτερο γυμνάσιο Μεσολογγίου. Πω, βαριέμαι. Θέλετε να πούμε καμιά τρομακτική ιστορία? Μήπως να πάμε καμιά βόλτα στο δάσο? Υπάρχει ένα τρομακτικό σπίτι, θέλετε να πάμε? Καλά τα πιστεύεις αυτά. Εγώ βαριέμαι. Άντε, σηκωθείτε, πάμε. Ένα χειροκρότημα. Χαθήκαμε. Να δω μην πιάνει το κινητό μου εδώ. Σιγά μην πιάνει το κινητό σου εδώ που είμαστε. Εσύ φταίς, γιατί είμαστε στις 20 από την κατασκήνωση. Αφού βαριόμασταν. Ψυχραιμία, βλέπω ένα φως. Πάμε. Πω πρώτη! Πω σκόνη, όλες οι γεμάτο κατσαρίδες είναι εδώ μέσα. Σκηνή μας βγήκε στην κατασκήνωση. Έχει κρύο εδώ μέσα. Έχει ένα τζάκι εδώ. Πάμε. Τζάκι σε άδειο σπίτι. Ποιος το άναψε? Εγώ.